Μια νέα δράση της γέφυρας Χαρίλαος Τρικούπης και του Συλλόγου Εστίασης και Αναψυχής του νομού Αχαΐας έχει σαν στόχο την εμπορική και τουριστική ανάπτυξη της περιοχής. Η γέφυρα, με αφορμή την ενεργοποίηση της θερινής 10ωρης εκπτωτικής κάρτας Σαββατοκύριακου, σε συνεργασία με επαγγελματίες της Πάτρας και της Ναυπακτείας, προσφέρουν προσφορές σε διάφορα καταστήματα. Την εμπορική και τουριστική ανάπτυξη της περιοχής έχει σαν στόχο η συνεργασία της γέφυρας Χαρίλαος Τρικούπης με επαγγελματικές ενώσεις που σχετίζονται με τον τουρισμό από την Πάτρα και την Ναυπακτεία στο πλαίσιο της πρωτοβουλίας «Το καλοκαίρι μας θέλει μαζί», με αφορμή την πρόσφατη ενεργοποίηση της θερινής 10ωρης εκπτωτικής κάρτας Σαββατοκύριακου. Επ' ευκαιρία της 10ωρης κάρτας του Σαββατοκύριακου, η οποία βγήκε και θα ισχύσει για όλα τα Σαββατοκύριακα μέχρι τις 15 Σεπτεμβρίου, με μια εφαρμογή που θα υπάρχει σε κινητά και σε τάμπλετ, όποιος έχει την κάρτα θα μπορεί σε καταστήματα υγειονομικού ενδιαφέροντος της Πάτρας να έχει έκπτωση. Είναι ένα μπόνους που δίνουμε προκειμένου να ανέβει η περιοχή και να έρθει και κόσμος από την Ετωλακρανία να έρθει στην Πάτρα το Σαββατοκύριακο επ' ευκαιρία της κάρτας της 10ωρης η οποία θα υπάρχει. Σύμφωνα με τον πρόεδρο του Συλλόγου Εστίασης και Αναψυχής νομού Αχαΐας, Γιώργο Κοτοπούλη, με την 10ωρη εκπτωτική κάρτα της γέφυρας θα έχουν τη δυνατότητα να πραγματοποιήσουν αγορές στα καταστήματα της Πάτρας με μεγάλη έκπτωση. Επίσης θα μοιραστούν φυλάδια σε αυτούς που θα περνάνε τα διόδια της γέφυρας, που θα λέει τις δράσεις των συλλόγων, τις δράσεις της γέφυρας και τις δράσεις του Συλλόγου Εστίασης, προκειμένου να προβάλλουμε τα μαγαζιά μας, την περιοχή μας, είτε αυτά είναι καταστήματα εστίασης είτε είναι εμπορικά, προκειμένου να τονωθεί λίγο η αγορά στους καλοκαιρινούς μήνες. Παράλληλα, σύμφωνα με τον κύριο Κοτοπούλη, πάγιος και κεντρικός της στόχος παραμένει η συνέργεια γύρω από την τουριστική ανάπτυξη με επίκεντρο την θερινή περίοδο. Στην δράση αυτή συμμετέχουν καταστηματάρχες και ξενοδόχοι από Πάτρα και Ναύπακτο.